Επιστρέψαμε και κοντά μας. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες γι' αυτό, γιατί έχουμε την σχεδιάστρια και ενδυματολόγο μας, Χριστίνα Σκαρπέλη. Καλησπέρα, κορίτσια. Καλώς ήρθες. Είμαστε πολύ χαρούμενες που είσαι κοντά μας, γιατί εμείς κάθε μέρα στο καμαρίνι βλέπουμε τις δημιουργίες σου, δεχόμαστε τις συμβουλές σου, που είναι πολύτιμες, οι στιλιστικές συμβουλές σου, και θέλουμε πάρα πολύ να δείξεις και στον κόσμο πάρα πολλά τρίξ για να διαφοροποιήσουν ένα μαύρο φόρεμα και να το φορέσουν όλες τις ώρες της ημέρας. Φυσικά. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε ένα απλό φόρεμα, μακό, casual, το οποίο μπορούμε να βρούμε οπουδήποτε, και καθώς επίσης είναι και το νέο trend, είναι το κάτω μέρος χωρισμένο σε δύο σημεία, το οποίο μας βολεύει πάρα πολύ, γιατί έχει πολλές επιλογές, έχουμε πολλές επιλογές για να γίνει και πολυμορφικό. Δηλαδή πάμε στις διακοπές μας, παίρνουμε μόνο ένα μαύρο φόρεμα και διάφορα αξεσουάρ που μπορούμε να δημιουργήσουμε διάφορα στυλ. Που μπορούμε να το αλλάξουμε και να κάνουμε σήμερα θα δούμε 5 διαφορετικά τελείως στυλ. Τέλεια. Από πού θα αρχίσουμε, ποιο στυλ θα υιοθετήσουμε πρώτα? Θέλεις να κάνουμε ένα πρωινό στυλ πρώτα, να δείξουμε ένα πρωινό? Ας αρχίσουμε από το hipster, να περάσω λίγο μπροστά. Το hipster τι σημαίνει για τις τηλεθεάτριες μας που ακούν και ίσως δεν γνωρίζουν? Hipster είναι επί της ουσίας η νέα τάση της μόδας και συνδυάζει το μοδάτο με το εναλλακτικό. Είναι αυτό, είναι αυτή η ένωση. Τέλεια, για να το δούμε. Λοιπόν, αυτό που θα χρειαστούμε είναι ένας απλός αλλά εναλλακτικός σταυρός, ο οποίος έχει και το animal print και το διαφοροποιεί κάπως, και ένα απλό jean jacket, το οποίο αυτομάτως με το που το φορέσουμε, το αλλάζει όλο το look. Όντως. Είναι αυτό. Είναι πρωινό, είναι basic και φοριέται επί της ουσίας όλες τις ώρες. Δηλαδή, στο νησί π.χ. το βράδυ θα μπορούσε να φορεθεί κάλλιστα, άνετα. Βγάζουμε το jean jacket και αλλάζουμε look. Ωραία. Τώρα να περάσουμε σε κάτι αρχαιοελληνικό, το οποίο μπορεί να γίνει με μια λεπτή ζώνη. Η συγκεκριμένη έχει χρυσή λεπτομέρεια, όπου ενδείκνυται για το αρχαιοελληνικό. Πολύ ωραία μετατροπή, έτσι. Πάρα πολύ ωραία, και δεν φαίνεται ότι είναι το ίδιο φόρεμα που είδαμε προηγουμένως με το jean bouffant. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα βραχιόλι για το μπράτσο. Το βάζω εδώ. Και αυτό που θα το αλλάξει τελείως είναι το τσόκερ. Πάλι με την ίδια λεπτομέρεια, τη χρυσή, όπου γεμίζει γενικά το πάνω μέρος και το κάνει και απογευματινό. Απογευματινό και βραδινό είναι αυτό. Πολύ ωραίο και το τσόκερ. Να πούμε ότι η Χριστίνα μας είναι και σχεδιάστρια, οπότε πραγματικά έχει πάρα πολύ μεγάλη έμπνευση και πολύ ωραίες ιδέες. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, εκτός από το τσόκερ, καλό θα ήταν να χρησιμοποιήσουμε ένα από τα δύο στοιχεία, δηλαδή ή το τσόκερ ή τα μεγάλα χρυσά σκουλαρίκια. Πολύ όμορφα σκουλαρίκια. Γιατί και τα δύο το γεμίζουν πάρα πολύ, οπότε αφαιρούμε το τσόκερ και κρατάμε το σκουλαρίκι. Πολύ ωραίο, και με ένα μαύρο σανδάλι flat ή μια πλατφόρμα μπορούμε να ολοκληρώσουμε πάρα πολύ ωραία το look. Οι πλατφόρμες ενδείκνυται για τις διακοπές μας για το νησί, ή πρέπει να φοράμε περισσότερο σανδάλια? Αυτό είναι καθαρά υποκειμενικό. Δηλαδή, εγώ είμαι της άποψης ότι καλύτερα στο νησί και γενικά στις διακοπές σανδάλι. Τώρα τα πολύ ψηλά παπούτσια παραπέμπουν σε κάτι άλλο. Βέβαια, όταν η πλατφόρμα είναι σε μια casual εκδοχή, είναι πολύ καλό. Δηλαδή, για το hipster, αν φορούσαμε μια μαύρη πλατφόρμα ή και μια χρυσή πλατφόρμα και δεν είχε πολύ μεγάλο ύψος, δηλαδή ήταν maximum 8 πόντι, θα ήταν πολύ καλό. Ενώ για το αρχαιοελληνικό νομίζω καλύτερα το σανδάλι. Τώρα ας περάσουμε τώρα στο χίπι. Στο χίπι θα μπορούσαμε να βάλουμε. Αυτά νομίζω αρέσουν σε σένα, Μένια, τα αντισήματα με τις δερμάτινες ζωνούλες.
Πάρα πολύ, γιατί είναι ευκολοφόρετοι έτσι, αυτοί οι συνδυασμοί. Φοριούνται από το πρωί μέχρι το βράδυ και μπορείς να είσαι άνετος. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Λοιπόν, Πάλι με ένα διαφορετικό look αυτό, έτσι. Ναι, Δεν θυμίζει σε ναι. τίποτα το προηγούμενο. με ένα pendant μακρύ, ένα φουλάρι, το οποίο θα δώσει χρώμα και θα το αλλάξει τελείως. Θα γίνει λίγο πιο σοφιστικέ. Σκουλαρίκια με φτερά, τα οποία επίσης είναι trend τη σεζόν. Ωραία. Και το συγκεκριμένο φόρεμα, όπως είπαμε στην αρχή, που είναι χωρισμένο σε 2 σημεία, θα μπορούσαμε να του κάνουμε έναν κόμπο. Χριστίνα, αν το φόρεμά μας έχει άλλο μήκος, είναι κοντό, θα κάνουμε άλλους συνδυασμούς ή θα κάνουμε τους ίδιους ακριβώς? Όχι, τους ίδιους ακριβώς συνδυασμούς. Απλά σήμερα έτυχε να έχουμε ένα μακρύ φόρεμα που κάθε γυναίκα έχει στην ντουλάπα της. Ειδικά φέτος το καλοκαίρι, τα χίπη τα μακριά Έτσι. είναι Must. είναι must, φυσικά. Ωραία. Θα μας δείξεις κι άλλο συνδυασμό? Ναι. Α, είσαι φοβερή. Το Λοιπόν, δικό σου στυλ, Χριστίνα, είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο και μας αρέσει πολύ. Πώς θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε? Είναι μακρύ και κοντό ταυτόχρονα, δηλαδή μπροστά Ναι. είναι κοντό και έχει ένα μάκρος πίσω. ναι. Μπορεί να φορεθεί και βράδυ αλλά και την Φυσικά. ημέρα, όπως το Φυσικά. συνδυάζεις εσύ με ίσια παπούτσια από ό,τι βλέπουμε. Ναι, καλά. Εγώ είμαι γενικά του ίσιου παπουτσιού. Δεν φοράς τα Α, κουκκάκια. είσαι Έλενα, ναι, είσαι ναι. της χολής της Έλενας Έλενα Πολυκάρπου. Πολυκάρπου. Που έπρεπε να τη δείτε χθες, που φορούσε τα ψιλοτάκουνα εδώ στο στούντιο. Έπρεπε Μένια να τη, όχι να τη φωτογραφίσουμε. Ντοκουμέντο. Ναι, να γράψουμε με το κινητό μας ένα μικρό βίντεο για να σας το δείξουμε. Γιατί αν δεν το δείτε δεν μπορείτε να καταλάβετε. Αλλά σου πήγαιναν πολύ, Έλενα. Όλοι το είπαμε εδώ στο στούντιο. Όντως. Το στυλ μου νομίζω ότι θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως hippie chic, ίσως. Ναι. Πολύ chic, τώρα- πάρα πολύ chic. Όχι μόνο hippie και chic. Πάμε τώρα σε να μια άλλη δούμε- πρόταση. Τώρα να δούμε την pin-up εκτέλεση. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτό θα χρειαστούμε πέρλες. Μπορούμε στο συγκεκριμένο φόρεμα να σηκώσουμε το μπροστινό μέρος και να το φέρουμε εδώ. Αυτό είναι το στυλ της Χριστιάνας μας. Pin-up girl. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά πιάσουμε τα πίσω. αντισήματα και όσον αφορά στο μαύρο φόρεμα θεωρώ ότι είναι το πιο απαραίτητο κομμάτι που πρέπει να υπάρχει στην ντουλάπα μας, γιατί φοριέται με τα πάντα και αναδεικνύει κάθε γυναίκα, την κομψαίνει. Κοκό Σανέλ, έτσι δεν έλεγε Κοκό Σανέλ, ότι το μόνο απαραίτητο μαύρο ρούχο. φόρεμα είναι απαραίτητο, ναι. Επίσης, Μένια, θέλω να φορέσουμε μια μέρα αυτό εδώ. Μου εξήγησε η Χριστίνα πριν που τη ρώτησα. Της λέω, τι είναι αυτό? Μου λέει, αυτό το φοράμε στο κεφάλι μας. Τώρα θα το βάλω λάθος, αλλά δεν πειράζει. Δεν το βάζουμε στο στεφάνι. Όχι, είναι σαν κορδέλα για τα μαλλιά. Η Amy Winehouse. Είναι αυτό που φορούν όλα τα pin-up κορίτσια. Πολύ Πώς ωραία. μπαίνει όμως αυτό, να το δούμε λίγο? Έχω απορία. Να μας δημιουργήσεις μια φορά έτσι ένα τέτοιο στυλ. Φυσικά. Βασικά, Καταρχάς έχει μέσα σύρμα, Ναι. οπότε το φοράμε. Θέλεις να στο κάνω? Ναι, αμέ. Ωραία. Μένια, θες εσύ? Στο μέρο, όχι, σε σένα θέλω. Έλα, να το θέλω δω. να το φορέσω. Ωραία. Θέλω να το φορέσω να δω πώς είναι. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει και το πουά, το κόκκινο πουά. Σχολιάζει Μένια η Έλληνα Πολυκάρπου. Ναι. Θα σου πω μετά τι λέει από το κοντρόλ. Ξέρω τι μπορεί να λέει. Είναι σαν να την ακούω. Το τι λένε Μένια θα σου πω. Αυτό έτσι πετάει όμως. Ναι, ναι. Εντάξει από εδώ, να κάνω ότι Ναι, κάθομαι ναι, ναι. από εδώ. Είναι αυτό τύπου φιόγκος. Α. Είναι το στυλ της πλήστρας. Μου λένε ναι, ότι είμαι και σαν την Ρένα Βλαχοπούλου, κατάλαβες. Μήπως δεν το έχω βάλει καλά? Εννοώ, μήπως πρέπει να... Όχι, αυτό δεν εννοώ εσύ. Μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. Εκεί είναι να κάθομαι. Είναι pin-up. Τέλεια. Ωραία. Φανταστικά. Και, Πάρα πολύ ωραία αυτά που μας έδειξες. και τέλος θα περάσουμε στο βραδινό, όπου θα το αφήσουμε το φόρεμα μακρύ, ως έχει. Πάντως έφερες πολυμορφικό τελείως Θα φόρεμα. φέρουμε τις πέρλες. Και το μόνο που θα χρειαστούμε επί της ουσίας για το βραδινό είναι ένα εντυπωσιακό τσόκερ, το οποίο θα αλλάξει όλο το look. Και γίνεται και πιο ροκ. Το κοντρόλ έχει ξετρελαθεί με αυτό το κόσμημα.
Αυτό το βράδυ και είναι θα ολούκ, χρησιμοποιήσουμε, και θα χρησιμοποιήσουμε και μία ζώνη άλλο φόρεμα, έτσι. σε γυαλιστερή επιφάνεια. Που τονίζει τη μέση και αναδεικνύει το στήθος. Και σε αυτό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το μεγάλο χρυσό βραχιόλι και το αλλάζουμε τελείως. Είναι το σίγουρο, θα εντυπωσιάσετε με όλες τις εμφανίσεις. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ σε ευχαριστούμε, Χριστίνα. Θα σε αποχαιρετήσουμε και εμείς θα έχουμε κοντά μας στο στούντιο την Όλγα